Θάλασσα, θάλασσα τους θαλάσσινους, θάλασσάκι μου, τι τους θαλάσσοδέρνεις, θάλασσάκι μου. Βρε ηλίθιε, πες αν μπορείς να ξέρα. Ηλίθιε, τι χορεύεις βρε, τι χορεύεις. Εγώ είμαι ο βασιλεύς της Οδυσσέας. Άμα θέλω μπορώ να χορεύω, άμα θέλω μπορώ να κάνω και τη σουμπρέτα. Εσύ είσαι κοπηλάτης, πρέπει μόνο να κοπηλατείς. Καπτάν Οδυσσέα, εγώ κοπηλατώ, μα δεν θέλω να πιάνουμε στεριά ούτε του Αγίου Φαλού. Βούλωσέ το ηλίθιε Μούτσο. Τι ατυχία κι αυτή. Να χάσω όλους τους εκλεκτούς μου ναύτες στα φρισμένα κύματα και να απομείνω μόνος μου με έναν ηλίθιο Μούτσο. Και έβγαινε ένα τσιλόψαρο του φαγέτο. Βούλωσέ το βρε ηλίθιε, βούλωσέ το. Μα σου τον έφαγε αφεντικό, δεν μπορεί. 7 χρόνια μωρέ μείναμε στην Καλυψό. Σε παρακάλια η κοπέλα κολατιστή και εσύ έτσι το έπαιζες βουδιστής μοναχός. Πρώτον, η Καλυψό είχε μπιμπίκια στη μύτη. Και δεύτερον, εμένα η καρδιά μου είναι δοσμένη στην αγαπημένη μου την πίτσα, πινέλο πίτσα, που με περιμένει 20 χρόνια στην Ιθάκη. 20 χρόνια μωρέ, τότε να θα την γυναικολόγρια. Όχι, γιατί κάνει ενέσεις κολαζάν. Ηλίθιε Μούτσο. Ναι, μούτσο, αλλά να μένα. Σάσε μωρέ, βούλωσέ το επιτέλους. Μα συνέχεια το μυαλό σου εκεί είναι. Και πού θες να είναι αφεντικό. 10 χρόνια μωρέ παρατουράμε ολομόνες στους ωκεανούς. Και τώρα σε βλέπω αφεντικό σαν να είσαι ωραίο κολαράκι. Τι κάνεις εκεί ψυχανό μαλαλίτη. Γιατί μωρέ, ο Δίας με τον Γανιμίδη πώς την καταβρίσκανε. Βούλωσέ το γαμό το Γανιμίδη μου γαμό. Ηλίθιε. Μανά, εκεί βλέπω στεριά. Βλέπω ένα βράχο. Βλέπω ένα βράχο. Βράχο το καημό μου. Και πάνω βλέπω μια γυναίκα. Γυναίκα, Παναγία μου, γυναίκα. Αφού ντάπαθα τα λέω, μωρέ τούτη είναι η τρομερή Σιρήνα. Δηλαδή. Μια κατσαμάγισσα που μαζεύει τους ναυτικούς με την εξαίσια φωνή της και μετά τους κατασπαράζει. Κλείσε τα φτάσα αφεντικό, την εβάψαμε. Όχι, εγώ είμαι ο γενναίος Οδυσσέας. Θέλω να ακούσω αυτή την εξαίσια μελωδία. Δέσε με στο κατάρτι, Μούτσο. Ήταν μαλακές λες ρε, δεν έχουμε κατάρτι. Σκάσε βρε, δεν θα με απομυθοποιήσεις εσύ. Δέσε με στο κατάρτι είπα. Δέσε με Μούτσο, δέσε με Μούτσο. Δέσε με Μούτσο. A kiss on the hand may be quite continental, but diamonds are a girl's best friend. A kiss may be grand, but it won't pay the rental on your humble flat, or help you at the automat. Men grow cold as girls grow old, and we all lose our charms in the end. But square cut or pear shape, these rocks don't lose their shape. Diamonds are a girl's best friend. Cartier. Τι εξαίσια μελωδία. Τι υπέροχη γυναίκα. Θέλω να πάω κοντά της. Δυο άντρες. Οδυσσέα, Οδυσσέα. Θέλω διαμάντια, θέλω σμαράγδια, θέλω ρουμπίνια, θέλω μπριλιόν, θέλω γούνες. Μα το Δία, αυτή είναι χειρότερη και από τη γυναίκα μου. Θέλω τσάντες, θέλω φορέματα, θέλω σανδάλια. Θέλω άρμα καμπριολέ. Κλείστε μου τα αυτιά. Κλείστε μου τα αυτιά να μην την ακούω την καρακαϊδόνα. Ήτανε, σ' αρέσει το ξέρα μπορεί να την σε μαζέψει. Θες να σε λύσω να πας κοντά της Όχι, τη συχαίνομαι. Ναι μωρέ, το καταλαβαίνω να φόρα του τον Άτα Walkman. Να μην ακούς πράμα. Ναι, καλέ μου ναύτη, αγαπημένε μου Μούτσο. Τι με βρίζεις μωρέ, εγώ για το καλό σου το κάμω. Βρε βάλε μου το Walkman, μη σε πάρε ο διάολος. Οδυσσέα, φεύγεις, γύρνα πίσω. Got a black magic woman. Got a black magic woman. Καίει ο ήλιος σήμερα. Θα κάνω πανάδες. Αν δεν μεταμορφώσω τον ήλιο σε φεγγάρι, να μη με λένε Κύρκη. Ήλιε, γίνε φεγγάρι. Ήλιε, γίνε φεγγάρι, είπα. Θα το κάνω τον Κύρκη Παντελής. Και δεν έχω και τον Άνω να ξεχαρμανιάσω. Πήγα να τον μεταμορφώσω σε μπασκετμπολίστα και μου βγήκε κομπιούτερ.
Αυτά τα μαθήματα μαγείας ή αλληλογραφίας είναι μάπα. Κύρκη κουκλίτσα μου, θα κάνεις Πάσχα. Κοίτανε και ένας γλάρος. Σοβαρή, μη σε στείλω για γλαρόσουπα. Μάινα! Ρώμα! Ρίξε κάπου, βρε ηλίθιε. Τη Ρώμα και Παρίσι. Εδώ πρέπει να είμαστε κάπου στη μακρινή Ιολκό. Πιάσαμε στεριά! Ναύτη! Στεριά! Πιάσαμε στεριά! Και να βγήκαν στη στεριά, για περιπολία. Μα να στέναξε όλη η παραλία. Σοβαρή, είπα. Εν, δυο. Ναύτη! Καλέ ναύτη! Για άγγελ μπουρντάκι πιο κοντά. Ελάτε όλοι στον οντά. Οντά, ποια είσαι εσύ? Η μικρούλα, η φελάχα, η γιουλαλάμ. I'm the famous Kirky, η αντροτραγανίστρα. Εσύ ποιος είσαι, ξένε? I'm the famous Οδυσσέας, ο πολυμήχανος. The multi-machine, the polymixer. Πολυμίξερ ακούω. Πολυμίξερ. Και στο κρεβάτι. Σας παρακαλώ, μαντάμ. Για ποιον με περάσετε? Κι εγώ είμαι the famous Μπούτσο με το μεγάλο. Σκασμός ηλίθιε. Μα το γουστάρω το κομμενάτσι αφεντικό. Sorry Μούτσο, sorry, δεν παίρνω υπηρετικό προσωπικό, έχουμε και κάποιο πρεστίζ. Θα πάρω τον άρχοντα. Μα σας ξαναείπα, μαντάμ. Είμαι ένας άρχοντας με ήθος και αρχές. Έχω μια οικογένεια, είμαι πιστός στη γυναίκα μου. Τι λες τώρα όλα αυτά? Πες μου δεν μου κάνει κούκου παλικάρι μου να δούμε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, ας το πάνω μου. Αμπρακατάμπρα και ξανακατάμπρα, η πράσινη, η κόκκινη, η θάλασσα, η χάντρα. Και τώρα τι έγινε? Τώρα με θέλεις αγκολασμένος. Μόλις σε τρελή, κυρά μου. Θέλουμε να φάμε, το καταλαβαίνεις? Υπάρχει εδώ γύρω κανένα fast food? Γιατί με σένα δεν βλέπω προκοπή. Άστονε μωρέ κυρκούλα να πάει σε αυτό το fast food. Να ξαπλώσουμε πάει στο βράχο να την εκαταβρούμε. Με κουφτώνει το γουρούνι. Και μια και είπα γουρούνι θα σε φτιάξω τώρα εγώ. Ούνι κοντογούνι, θα σε κάνω εγώ γουρούνι. Πού είναι ο Μούτσος μου? Ο Μούτσος μου, ναι. Τι είναι αυτό? Σχεδόν το πέτυχα, τον έκανα σαλάμι. Και η ημερομηνία λήξεως, Είσαι μάγισσα! Είσαι μάγισσα! Τι λέμε τόση ώρα. Λοιπόν, τι θα γίνει, θα μου κάτσεις ή θα σε κάνω ζαμπόν? Ή μάλλον προσούτο, μια και είσαι κι άρχοντας. I put a spell on you! Μα σας είπα, καλή μου, κυρία μάγισσα, εγώ είμαι πιστός στη γυναίκα μου. Μωρ, πόσα χρόνια είσαι παντρεμένος? 25. Όχι γάμο την καντεμιά μου γάμο. Έπεσα στο μόνο Έλληνα που είναι 25 χρόνια παντρεμένος και θέλει ακόμα τη γυναίκα του. Ναι, εγώ τώρα πρέπει να, καταλαβαίνετε, άφησα μια βρύση ανοιχτή στο Τρύρης. Κοκάλου! Κοκάλου είπα! Κοκάλου! Πρέπει να αλλάξω μπαταρία στο ραβδί, δεν γίνεται. Άιντε τώρα να ξανακάνω το σαλάμι Μούτσο. 40 μέρες κολυμπώ και μπαμ και μπουμ και βουι και αμάν 40 μέρες κολυμπώ και έφια που τα έχω ναυαγός. Τάκου, αργαλιός μου, να σου και το καλός μου. Τάκου, έσπασε να νύχει. Δούλα, πού σε μπορεί δούλα? Τι με καλέ, ξεσκονίζω. Σαν να μην σε ξέρω. Κανέναν από τους μνηστήρες μου τα ξεσκόνιζες πάλι. Πρόσεξε, μακριά τα χέρια σου από τους άντρες, γιατί θα στα βγάλω τα ματάκια. Δική μου είναι όλοι. Όλοι, αλλά κάποιον πρέπει να διαλέξετε. Δεν μπορώ εγώ κάθε μέρα να ξεκατηνιάζω με ένα στρώνο 300 ανάκλην. Τώρα μου έχει φύγει ο τάκος. Σκασμός ανεδεστάτη. Θα διαλέξω να τελειώσει το κομψοτέχνημά μου. Ποιο κομψοτέχνημα, μωρή Πινελόπη, τούτη τρισάθλια κουρελού κουζίνας? Αυτό ήταν. Στα πυρόγχος! Και εγώ θα καρφώσω στους μνηστήρες πως κάθε βράδυ βήρα τις ξυλώνεις τις κουρελούδες. Για δεν θες να παντρευτείς κανέναν. Θες να χαμουρεύεσαι με όλους μαζί. Γιατί το λες αυτό, καλή μου δούλα? Εγώ κολυσιεργώ μπας και γυρίσει ο καλός μου Οδυσσέας. Χτύπα ξύλο. Ποιος είναι? Αυτός ο Στρίγκλης, βρέος παγκοραμένος, ο Γρουσούζης, που μας βάζει και τρώνε τον γκαζόν, γιατί θέλει να γλιτώσει και το φαγητό του προσωπικού και το μισθό του κυπουρού. Ναι, αλλά είχαμε μια υπέροχη πνευματική σχέση. Ενώ με τους μυστήρες μου τι έχω? Μια απλή σαρκική. Ανατρίχιασα. Ω, μεγάλη Αφροδίτη, κάνε να μην γυρίσει ποτέ αυτός ο ανίκανος. Και εσύ τι
να τζουίσει, με καταλαβαίνεις. Μα τι ακούω, έρχεται ο καλύτερος από τους μνηστήρες μου, Αντίνος. Άντι, Αντίνο, Πέρι! Πέρι, κουκλάρα μου, εδώ είσαι. Έλα, αγάπη μου. Έλα, δώσ' μου το κέι να πάω να καθαρίσω τους υπόλοιπους μυστήρες και να μείνουμε μόνοι μας. Τόσο πολύ με θέλεις, λοιπόν. Και βέβαια σε θέλω τόσο πολύ, αγάπη μου. Δεν μου λες, παίρνει μωρό μου, το παλάτι. Πόσα τετραγωνικά είναι? Άμα το δώσουμε δηλαδή αντιπαροχή, πόσα διαμερίσματα θα πάρουμε? Αχ, πες μου αυτό που μ' αρέσει, ότι είμαι σαν θεά. Και βέβαια, μωρό μου, είσαι σαν θεά. Σε εκείνα τα παραθαλάσσια κόπεδα μπορούμε να χτίσουμε μπαγκαλόους ή είναι εκτός σχεδίου? Άντι, μήπως με θέλεις για τα λεφτά μου? Σώπα καημένη. Εδώ πριν από λίγο αυτός ο χλέμπορας ήταν στην κουζίνα και μέτραγε τις κουρελούδες. Η κακία θα σε φάει. Πάμε, Αντίνο, στον κήπο να παίξουμε τον Αίγιστο και την Κλητεμνίστρα. Αχ, να μην είναι εδώ, Οδυσσέα, θα σκοτώναμε για πλάκα. Δούλα, πάρε το παιδί. Είναι πολύ μικρή ακόμα για διονυσιακά όρια. Αϊ, μωρή λαΐδα, που άμα δεν είχες φράγκα θα ήσουν στη Βουκουρεστίου και θα έκανες πιάτσα. Αλλά τι βλέπω, να και τάλ το ζώο, ο πιστός σκύλος του Οδυσσέα, ο Ράνταν Πλάν. Αυτή πρέπει να είναι η Πινελόπη. Το κατάλαβα γιατί εγώ είμαι έξυπνος σκύλος. Πιστεύω δε συχαμένο κοπρόσκυλο. Καλά, καλά, θα έρθω. Ο μόνος λόγος που δεν έχεις φάει φόλα είναι γιατί είσαι το αγαπημένο σκυλί του Οδυσσέα και μας πάει νάμπας και γυρίζει πίσω. Αλλά δεν πρόκειται να γυρίσει. Α, βουρβούλακας! Να λοιπόν, γύρισα. Με βρήκε ο Χαρδαβέλας στο ρεπορτάζ στην Ομίχλη. Καταραμένε Χαρδαβέλα, που να σου πέσει και να μην σου ξανασηκωθεί ποτέ η τηλεθέαση. Πού είναι η γυναίκα μου, η πιστή μου Πινελόπη? Τη διέτης στους κήπους. Τι? Όχι, λέω, είναι στους κήπους και χοροπηδάει από τη χαρά της, χαρούμενη που μπήκε η Άνοιξη. Πάω να την ειδοποιήσω να χοροπηδήξει από τη χαρά της, χαρούμενη που ήρθατε κι εσείς, βασιλιά μου. Ναι, πήγαινε, καλή βουδούλα. Πήγαινε, έλα εδώ. Καθώς έρχεσαι, φάει και λίγο καζόν. Δεν θα πληρώνω εγώ κυπουρό, ακόμη δεν ήρθα. Ποιος είναι αυτός ο ξένος? Μπράβο, πανέξυπνο σκυλί μου. Το βλέπω στα μάτια σου ότι με αναγνώρισες. Έλα, κούνα μου λίγο την ουρίτσα σου να μου δείξεις πόσο χαίρεσαι που γύρισα. Μα τι έπαθε αυτός ο σκύλος? Μήπως όσο έλειπα έγινε δημοψήφισμα κατά της βασιλείας? Μα το Δία θα μου πάνε το τατόι και το μόγαπο. Αφού σου λέω είναι ο τρισκατάρατος. Πινελόπη. Οδυσσέα, γλίτωσες από τη σκύλα και τη χάριδη. Γλίτωσα. Τα υπέφερες, Υπέφερα, καλή μου, αλλά σκεφτόμουν τη στιγμή που θα γυρίσω στην πατρίδα και θα σου αρπάξω στην αγκαλιά μου. Λες? Και θα σε κάνω αυτό που πάντα σου άρεσε. Κούνια μπέλα, κούνια μπέλα. Ακόμα στο κούνια μπέλα είσαι. Οδυσσέα! Είσαι γελασμένος να νομίζεις ότι το παλάτι είναι ακόμα δικό σου. Ήδη το διαπραγματεύομαι να το κάνω καζίνο. Λατρωμένη μου γυναίκα, αγαπημένη μου δούλα, πιστέ μου σκύλε, βοηθήστε με να εξοντώσω αυτό το κάθαρμα. Αμέσως! Τι κάνετε εκεί, τι κάνετε εκεί. Οδυσσέα! Έφτασε το τέλος σου. Τι κάνετε εκεί, σταματήστε, όχι, όχι.